ότι πάει ο ένας άνθρωπος, ότι πάει ο άλλος την καταπλανήτη και σχετικά. Έφερα λοιπόν, αν ήταν δυνατόν, έτσι πολύ ισχυρά να απαντήσω όλους αυτούς, πρέπει να το πατήσω στον καιρό. Έτσι. Εκείνο που παραπώνησε σε εγώ, Καραγιώνης δεν έγινε στη ζωή, ποτέ δεν θα έγινε στα 64 χρόνια. Εντάξει. Δεν έφυγα από τη Νέα Δημοκρατία, διότι ήθελα να φύγω από τη Νέα Δημοκρατία. Με έδιωξε ο Σαμαράς από τη Νέα Δημοκρατία, η οποία έφτιαξε αυτό. Από τη Νέα Δημοκρατία την συγκεκριμένη πολιτική άνοιξη. Και έδιωξε του Παπηγιάννη και έδιωξε άλλους τόνους. Γιατί? Διότι είναι ένα μικρό αγαζάκι το οποίο ελέγχει απολύτως να μην υπάρχει δεύτερη φωνή. Από εκεί και πέρα, ακόμα καλησπέρα σε έναν συνάδελφο που ανοίγει το λαό και άνοιξε τη Νέα Δημοκρατία και ήταν ένα κόμμα, αυτό είναι ένα τρόπο να είναι στον καπέτο του κοινωνικού σχέσεων και δεν έχει καμία σχέση με πολιτική δράση. Θέλω λοιπόν να τους πω το εξής πράγμα. Εμείς βλέπουμε τι γίνεται και τι πηγαίνει. Βλέπουμε την ανταπόκριση του κόσμου. Και βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι κάνουν τοποθετήσεις και λέμε πολύ πιο προωθημένοι από αυτές τις οποίες κάνουμε εμείς. Έτσι λοιπόν ότι και πολύ καλά πάμε και θα πούμε στην Βουλή και με ποσοστό που θα τρίβουν τα μάτια, προφάνω όμως εκείνο το οποίο θα σου πω σε ό,τι με αφορά, είναι ότι όποιος λέει το όνομά μας σε σχέση με μετακινήσεις, αποχωρήσεις και οτιδήποτε, είναι ανόητος. Εγώ πήγα στην Πακογιάννη, είδα στον Κατογιάννη, διότι πιστεύω στα σχέση κόμματος και πιστεύω και στην προοπτική του κόμματος. Διότι δεν πιστεύω ότι οι κοινωνίες θα αυτοκτονούν. Οι κοινωνίες επιβιώνουν. Και επιβιώνουν κάνοντας τις σωστές επιλογές. Όταν βρεθούν στη δύσκολη στιγμή, και αυτή τη στιγμή η ελληνική κοινωνία βλέπετε κάνει και δημοσκοπήσεις για ένα 40-50%, λένε δεν ξέρουμε, δεν θα μας ψηφίσουν και θα δούμε το 60%. Εμείς κάναμε μια δημοσκόπηση στα Χανιά πριν από λίγο καιρό, το 60% των χωρών, μόλις ακούσαν τη δημοσκόπηση, τους κλείσαν το τηλέφωνο. Άρα, σημαίνει πως υπάρχει ένα τεράστιο κομμάτι της κοινωνίας προβληματισμένο. Και εμείς αποφασιστενόμαστε σε αυτό το προβληματισμένο κομμάτι της κοινωνίας για να τους πούμε την πραγματικότητα, να τους πούμε τι πρέπει να γίνει για να συμβάλλει ο καθένας από εμάς χωριστά στο να βγει η χώρα μας από την κρίση. Διότι, ξέρετε, κάποιοι από εμάς που έχουν μια κάποια ηλικία περάσαμε τα καλά μας χρόνια καλά. Τα παιδιά μας όπως χρονών και τα εγγόνια μας δεν προστάνε τίποτα να μας καταλούνται και να μας βρίσκουν πολλά χρόνια για αυτό το οποίο χρονομούμε. Πρέπει να κάνουμε όλες μας τις χάρτες προκειμένου τα πράγματα να φτιάξουν. Και θα το κάνουμε να σκεφτούμε σήμερα. Προσέξτε σήμερα τι γίνεται.